Με την ενίσχυση υφιστάμενων μεσαίων, μικρών και πολύ μικρών τουριστικών επιχειρήσεων εδώ. Δικαιούχοι ποιοι είναι, κύριε Βαμβακά, βλέπουμε? Δικαιούχοι σε αυτό το πρόγραμμα είναι μικρές και μεσαίες τουριστικές επιχειρήσεις, δηλαδή κυρίως ενοικιαζόμενα δωμάτια, τουριστικά καταλύματα, τουριστικές επαύλεις και μικρά ξενοδοχεία μέχρι 3 αστέρων και περίπου μέχρι 100 κλινών. Αυτά αφορούν κυρίως επισκευές και εξυγχρονισμό. Μιλάμε σε αυτό το πρόγραμμα για αναβάθμιση και εξυγχρονισμό των υφιστάμενων τουριστικών καταλυμάτων. Αποκλείονται από αυτό το πρόγραμμα τα νέα καταλύματα που θέλουν κάποιοι να δημιουργήσουν. Αυστηρά για εφιστάμενα, έτσι. Αυστηρά για εφιστάμενες επιχειρήσεις που έχουν ιδρυθεί μέχρι 31 Δεκάτου του 2013. Είναι σημαντικό και αυτή η ημερομηνία. Ναι, βεβαίως. Το επαναλάβουμε. Μέχρι 31 Δεκάτου του 2013 αφορά αυτό εδώ πέρα το πρώτο πρόγραμμα. Ακριβώς. Που είναι για τον τουρισμό. Ακριβώς. Για να δούμε τις ενέργειες που επιλέγουν. Και υπάρχει κάποιος αριθμός εκτιμόμενος, ποιοι μπορούν, πόσοι μάλλον ποσοτικά, αριθμητικά μπορούν να είναι σε αυτό το πρόγραμμα? Είναι σε κρεμότητα. Είναι λίγο δικαιωμένο να πούμε τέτοιο νούμερο. Γιατί είχαμε κάποιες πληροφορίες, διαβάζαμε για 600-700 τουριστικές επιχειρήσεις. Ναι, το πρόβλημα τα τελευταία χρόνια είναι ότι εγκρίνονται αρκετές επενδύσεις, αλλά δεν υλοποιούνται. Οπότε συνήθως παίρνουν από τους επιλαχόντες για να αυξηθεί αυτό το ποσοστό υλοποίησης. Οπότε γι' αυτό θα είναι λίγο δικαιωμένο να αναφέρουμε κάποια νούμερα. Γιατί δεν υλοποιούνται, κύριε Βαμβακά, γιατί δεν έχουμε τα κεφάλαια να ξεκινήσουμε? Γιατί η κατάσταση δεν είναι και πολύ ευνοϊκή τα τελευταία χρόνια. Οι τράπεζες δεν βοηθάνε. Και σαφώς τα διαθέσιμα των επενδυτών. Μια ερώτηση που μπορεί να είναι για κάποιους προφανής, για κάποιους όχι. Πότε γίνονται εκταμιεύσεις? Αν εγκριθεί δηλαδή η πρόταση, πότε θα πάρει τα λεφτά ο ενδιαφερόμενος? Από τη στιγμή που εγκρίνεται η πρόταση, μετά ξεκινάει να υλοποιεί την επένδυση. Εδώ πρέπει να επισημάνουμε ότι δεν σημαίνει ότι επειδή εγκρίθηκα παίρνω λεφτά και ξεκινάω. Ναι. Μπορείς να πάρεις λεφτά και να ξεκινήσεις σαν προκαταβολή μόνο εφόσον καταθέσεις εγγυητική επιστολή. Έτσι, από τράπεζα, που είναι αρκετά δύσκολο αυτή την περίοδο. Καλά, τώρα είναι σχεδόν αδύνατο. Είναι αδύνατο. Οπότε ουσιαστικά ο πιο εύκολος τρόπος για να πάρει κάποιος χρήματα αφού εγκριθεί είναι να υλοποιεί σταδιακά και μπορεί να πάρει την επιχορήγηση μέσα σε 2 με 3 δόσεις. Πάντως, πολλοί είναι αυτοί που πιστεύουν και θέλουν να μπουν σε αυτά τα προγράμματα προκειμένου να εξασφαλίσουν κεφάλαια κίνησης. Τα προγράμματα αυτά δεν είναι για κεφάλαια κίνησης. Κάποια από αυτά τα προγράμματα καλύπτουν περισσότερο καλύπτουν εξοπλισμό, λειτουργικά έξοδα, ενοίκια, λογαριασμούς ΔΕΚΟ κλπ. Αλλά δεν είναι για κεφάλαιο κίνησης. Να δούμε παρακαλώ πάλι την κάρτα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι λοιπόν παρεμβάσεις εμπλουτισμού, έτσι του προσφέρουμε προϊόντος και νέες υπηρεσίες. Και το ποσοστό ενίσχυση είδαμε νωρίτερα και για το προϋπολογισμό από 15.000 έως 150.000 ευρώ. Ναι, είναι μέχρι 150.000 ο προϋπολογισμός των προτάσεων που μπορούν να υποβληθούν. Ναι. Το ποσοστό επιχορήγησης είναι στο 40%, το οποίο μπορεί να προσαυξηθεί κατά 10% εάν ο επενδυτής προχωρήσει στην πρόσληψη προσωπικού. Και όπως μας είπατε, για υφιστάμενες επιχειρήσεις στον τουρισμό μέχρι 31 Δεκάτου του 2013.